Λοιπόν, βάζω την απόσταση. Προτιμούνται οι χείρες. Πιο πίσω λίγο το φως, Χριστό. Και βάζω και ευαισθησία. Και βάζω περισσότερα μέτρα, βάζω 1000. Ας το πάμε τέρμα. Καλό είναι να τα βάζουμε ευαισθησία, να βάζουμε το ίδιο με την απόσταση. Back. Πάμε. Όχι, δεν χρειάζεται μπροστά. Πού είναι το γεφύρι, ρε παιδιά? Πάμε το προχωρήσουμε όλο. Πάμε το προχωρήσουμε εδώ. Ηλία, έλα εδώ μπροστά. Κοίτα εδώ να δεις. Έλα να το δεις το μηχάνημα. Το βάζουμε πάντα στις 2 γραμμές. Ναι. Θα στο δείξω και σπίτι. Πρώτες 2-3 γραμμές τόσο ώστε να μην κάνει θόρυβο. Έχουμε ρυθμίσει την εσωτερική απόσταση έρευνας και την ευαισθησία και φτιάχνουμε και την εξωτερική. Και χωράμε όπου βρει κάποιο στόχο, το μηχάνημα θα αρχίσει να χτυπάει κόκκινο και να βγάζει $2. Τώρα εδώ εδώ θέλουμε. Πάμε. Αυτό είναι το γεφύρι, έτσι. Ναι. Όχι, άλλα αμαξιά τώρα. Όχι, άλλα αυτοκίνητα. Κοίτα. Σπίτι, τι είναι εδώ? Σπίτι είναι εδώ. Είναι σπίτι εδώ. Βαγγέλη, γέλα πίσω μου, πιάνεις με τις βέργες. Ηλίας, Ναι. θες να το κάνεις και σημεία να δεις? Ναι. Τώρα εγώ δεν έχω ζώνη να το βάλω, αν θες αυτό μπαίνει και στη ζώνη σου και μετά ο Βαγγέλης λίγο να το δει. Έλα από εδώ, Χριστό. Κάνει το αυτοκίνητο. Εντάξει, από εδώ δεν πέρασε. Κοίτα εδώ, μενού. Έλα από εδώ, Χριστό, να ακούγεται. Εδώ είναι το μενού. Από εδώ, το πάνω, σου λέει τι απόσταση θες να ψάχνεις. Μειώνεις και αυξάνεις. Εδώ είναι η εσωτερική ευαισθησία. Πόσο ευαίσθητο θες να είναι το μηχάνημα. Ναι. Καλό είναι όσο βάζεις την απόσταση λίγο πιο πίσω, γιατί γυαλίζει. Όσο πιο πολύ, όσο βάζεις τα μέτρα, καλό είναι να βάζεις και την ευαισθησία. Μετά πας back πίσω και home. Ξαναρχίζουμε. Μπαίνουμε στο αρχικό μενού. Εδώ είναι ο ήχος, το πάνω. Εδώ, λίγο άμα το πηγαίνεις, θέλει πολύ απαλά. Βλέπεις τι πάει τώρα. Ευαισθησία. Είναι ευαισθησία εξωτερική. Πρέπει να το μειώσουμε. Λίγο πολύ απαλά. Λίγο πολύ απαλά. Μέχρι να σβήσει. Ίσα εκεί που σβήνει. Είναι το σημείο 0 που πρέπει να κάνει ανίχνευση. Τώρα όπου χτυπήσει υπάρχει αντικείμενο.
Δηλαδή δεν ξέρω αν την έχω φτιάξει σωστά και σε εξυπηρετεί. Ωραία. Μετά Βαγγέλη για να δούμε. Για πάμε να προχωρήσουμε πάλι προς τα κάτω να δούμε. Βαγγέλη, εσύ πήρες καμιά έδειξη να δούμε και ο Βαγγέλης με τις βέργες. Κρατάς λίγο, μου δίνεις λίγο να κάνω ένα τσεκ λίγο μα... Α, κράτατε λίγο, άστο. Εγώ θέλω να δω λίγο... Ναι. Το έχετε ρυθμίσει, έτσι? Είναι έτοιμο, ρυθμισμένο. Χτύπημα. Χτύπημα από κάτω. Από κάτω χτύπημα. Εγώ πήρα εξαλλού την ευαισθησία και το ξαναμείωσα. Γιατί βαράει με τον ελάσσο. Ναι. Προς τα κάτω, να σου πω κάτι, εγώ πήρα προς τα εκεί κάτι, με τις βέργες. Και με τις βέργες και εμένα από κάτω με πάει, αλλά... Έχει μια μικρή έδειξη. Μου φέγγεις λίγο Χρήστο εδώ, να μπορέσω να κατέβω. Ναι, κατεβαίνω. Ελεύθερα, μην φοβάσαι. Τώρα περνά. Νομίζω πρέπει να το κόψεις για να κατέβεις κάτω εσύ. Τι έγινε, εντάξει. Τι λέει Ευαγγελή. Να περπατήσω λίγο. Έλα Ευαγγελία μπροστά. Για ανέβασε λίγο ευαισθησία ακόμα. Εντάξει, να σου ανεβάσω λίγο, περίμενε. Όπα, λίγο ακόμα πίσω. Έλα. Να ανάβουνε τα 2 ή 3 λαμπάκια. Έπιασε κρύο, Καλά είναι ακόμα. Βαγγελή, για να κάνουμε λίγο μια ρύθμιση λίγο πιο ακραία, πολύ πιο ευαίσθητη. Δεν πειράζει, ας το να χτυπήσει. Θα σας το χαμηλώσω λίγο ακόμα. Το έχω βάλει full ευαισθησία τώρα. Τώρα όπου ανέβει... Θα μας ανάψει τα υπόλοιπα. Ναι. Καλύτερα να ανέβει πιο ευαίσθητο. Τώρα είναι πολύ ευαίσθητο, δεν είναι λίγο. Δύσκολο το ελάχιστο εδώ. Αλλά θα το δούμε άμα πιάσα θα ανάψει τα υπόλοιπα. Κάνε πιο αργές κινήσεις, μπορεί πιο αργές να προλαβαίνει να πάρει επιστροφές. Δεν δίνει όμως καμία ένδειξη. Δεν δίνει κάτι. Αυτή είναι η καλύτερη ρύθμιση. Αν δεν σε ενοχλεί ο θόρυβος. Όχι, δεν με ενοχλεί. Άστο και θα σου δώσει μπάρες μετά. Θα σου ανέβει στις μπάρες. Αν... Ναι, ό,τι είναι θα το δούμε στις μπάρες. Ανάψε το δίκτυο. Αν σε ενοχλεί, χαμηλώνεις λίγο τον ήχο. Θα το χαμηλώσω λίγο. Όχι, άστο, καλύτερα έτσι. Ηλία. Ναι. Άρα και εσύ θέλω. Ναι. Όπα, έρχεται αμάξι. Μην το χαμηλώνεις. Θα σου χαμηλώσω τον ήχο αν θέλεις λίγο. Κάντο ευαίσθητο. Αυτό και χαμήλωσε εδώ μας ενοχλεί, περίμενε. Θέλω εκεί που αναβοσβήνει. Εδώ. Και μας ενοχλεί, χαμηλώσει τον ήχο. Θα δεις τις μπάρες, τώρα θα ανέβουν οι μπάρες. Δεν τράβει τον ήχο. Για να το έχουμε full ευαισθησία. Και πάνω αύριο έτσι θα το πάτε. Αργές και σταθερές κινήσεις. Κάπου πάνω να πάρει, Αντώνη. Πάνω να πάρει και αφήνει, Ναι. Από αυτή τη μεριά. Και από πάνω εδώ μας έβγαζε. Ένα ψηλό, αλλά είναι πολύ ασήμαντο. Φαίνεται και από τον ήχο πάνω να πάρει. Δηλαδή δυναμώνει και πιο γρήγορα. Αλλά δεν είναι για να βάζει μπάρες. Εντάξει, αυτό μπορεί να είναι κάτι πολύ μικρό. Για πάμε, προχώρα. Τελείω το ραντάρ, έτσι. Ναι. Γι' αυτό θέλει αργές και σταθερές κινήσεις. Να προλαβαίνει να παίρνει επιστροφές στο μηχάνημα. Ναι, προλαβαίνει να παίρνει εκπομπές.
Παιδιά, λίγο ησυχία για να ακούμε λίγο. Για πάμε λίγο πιο πάνω, να το δούμε. Είναι πολύ μικρές ενδείξεις, νομίζω ότι δεν αξίζει να ασχοληθούμε. Άμα δεν πάρουμε αποκορύφωση, να κορυφώσει η μπάρα και να βγάλει το σήμα, είναι οτιδήποτε μπορεί να είναι. Κάτι πολύ μικρό, κάτι πολύ μακριά. Να μοιάζει κάτι συχνότητα το χρυσού και να μην είναι. Άριστα. Ναι, λαμβάνει εκπομπές διάφορες που υπάρχουν στον περιβάλλοντα χώρο. Τις δουλεύει ο επεξεργαστής και λέει. Σου χτυπάει, σου λέει ότι εδώ κάτι υπάρχει. Εδώ είναι το καλύτερο σημείο να δουλεύεις. Πάμε πιο πάνω. Πάμε, θα πάρουμε κορύφωση, δεν είναι? Βλέπεις τι χάνει τελείως την εκπομπή. Πάμε, θα σου να δούμε κορύφωση. Εδώ παίρνει πιο δυνατή τώρα. Αλλά δεν ανεβάζει... Δεν ανεβάζει μπάρα καθόλου. Πάμε, προχωράμε. Εντάξει, αυξομειώνει την ένταση του σήματος που παίρνει. Το χαμηλώσω λίγο να μην σε ενοχλεί. Έτσι απαλά να μην μας κουφάνει κιόλας. Η Λία αν ήταν κάτι θα είχε πάρει, θα είχε δώσει full. Θα είχε δώσει full. Τώρα κάτι μικρές παρεμβολές και κάποια σήματα που λαμβάνει μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Εμείς αυτό που πρέπει να παρατηρήσουμε είναι να ανέβει η μπάρα και να φτάσει στο μέγιστο, στη μέγιστη κλιμάκωση. Έλα εδώ να δεις. Αυτή κάτω στη μεριά. Ναι, θέλω να πούμε εδώ πέρα μπαίνουμε. Η Λία, έλα να δεις εδώ. Για έλα φέξε μας Χρήστο εδώ. Γαμάει εδώ, Πάμε. Πάμε. Ωρε φίλε. Έλα, Λία, έλα μέσα να δούμε να πάρουμε ενδείξεις εδώ. Ωρε φίλε. Εδώ πιάνω πιο πολύ εκπομπή. Εδώ. Αλλά δεν ανεβάζει, δεν δίνει ότι να κλειδώσει την εκπομπή αυτή να. Δεν το κάνω τόσο ευαίσθητο. Θα χαμηλώσω κι άλλο την ευαισθησία. Εδώ παιδιά δεν έχουμε κάποια εκπομπή εδώ, τσάμπα παιδευόμαστε. Αλλά δεν μπορεί να μην πάρουμε τώρα ούτε μία γραμμή, τίποτα. Παίρνει μικρές παρεμβολές και τις αφήνει. Μικρές και τις αφήνει. Δεν δίνει κάτι δηλαδή σοβαρό για να πω ότι πρέπει να ασχοληθούμε. Και τουλάχιστον το εξάντας ότι ήταν θαμμένο θα το... Κάτι μικρές παρεμβολές εγώ πήρα από πάνω προς τα κάτω, αλλά δεν είδα κάτι ουσιαστικό δηλαδή που να αξίζει να το... Πρέπει να κάνω μια αναζήτηση στην κυβέρνηση να δούμε και δεν κάθομαι κάπου δηλαδή συγκεκριμένα να δω ότι πήρα κάτι... Ναι. Κάτι. Δηλαδή θα έπρεπε... Τώρα θα πρέπει να έχει... Άμα είχε στόχο θα πρέπει να έχει... Θα είχε φτάσει εδώ. Α, βλέπεις δεν έχει... Ναι. Τι μπορώ. Μπορώ να το βάλω και full ευαισθησία, δηλαδή να... Και θα το βάζω σχεδόν στη μέση την ευαισθησία. Και πάλι τίποτα δεν είναι. Έχει ένα σύρμα, προσέχτε εδώ. Όχι. Δώσ' του ηλία άμα δεν μπορείς. Κι άλλο, αυτό δεν παίρνουμε καμία ένδειξη ρε φίλε. Δεν παίρνουμε τίποτα, ούτως ή άλλως. Πάμε προς τα πίσω, δεν έχει μια ένδειξη να πάμε. Πίσω. Πάμε να δούμε και σε άλλο σημείο αν είναι, γιατί δεν βλέπω εδώ πέρα κάτι να έχει ενδιαφέρον. Δηλαδή είναι τσάμπα χρόνος χάνουμε τώρα.
Πού? Στο χωριό πού? Όντως εδώ πέρα... Έχει κάτι. Ναι, δεν βλέπω να έχει κάτι ενδιαφέρον. Θέλω να κλείσουμε την μπαταρία. Βλέπεις που είναι η μπαταρία, το διακόπτεις. Ναι. Δεν έχει κάτι. Μόνο πορείες πήραμε, τίποτα από... Εντάξει, πορείες και τι γίνεται τώρα ότι... Εντάξει, είχε και σκράπ αρκετό, έτσι. Δεν είναι αυτό, γιατί αυτό δεν το πειράζει τόσο πολύ το σκουπίδι. Δεν μηχάνημα για τις βέργες, λέω. Ναι, εντάξει, οι βέργες μπορεί να πήραν μια εκπομπή. Δεν πήραμε, Αλλά πάλι κλείδωμα δεν σου δώσαν οι βέργες κάτι. Όχι, τίποτα, να πεις τίποτα. ότι ή μια κατεύθυνση να σου κλειδώσει, έκανε μια εκπομπή προς τα κάτω. Και... Αναζήτηση μου κάνανε μόνο και μια πορεία η οποία δεν ήταν απλά, ας πούμε, στην πορεία άλλαξε και αυτή. Δεν είχε κάτι. Με το εξέτο δεν πήραμε τίποτα. Τίποτα. 0. Σου λέω, οι μικρές εκπομπές μπορεί να είναι και από 1002 πράγματα, ακόμα και από τα κινητά. Άμα δεν ανεβάσει. Έλα πίσω. Κάνε λίγο μπροστά. Έλα πίσω, έλα πίσω. Έχει κρατήσει την προηγούμενη. Θα χαμηλώσουμε ένα τέκι κάτω, Αντώνη. Λίγο τον ήχο. Λίγο τον ήχο και είμαστε εντάξει. Για δώσε και λίγο του Ηλία. Έλα πάρ' το λίγο και εσύ. Θα το περπατήσουμε λίγο ακόμα. Αν και δεν βλέπω να έχουμε κάποια εκπομπή εδώ πέρα. Για να πάρω και λίγο τον Ηλία τώρα. Αντώνη, να το χαμηλώσουμε εσύ. Δεν έχουμε πολύ ψηλά. Λίγο και... Δεν έχει ζώνη και δεν κάνει εδώ. Δεν κάνει να τον έχουμε κοντά. Όχι, θέλει ζώνη, γι' αυτό είναι για ζώνη. Όχι, αν το βάλεις εδώ θα σου κάνει παρεμβολές. Θέλει εδώ. Το παίρνει μια μικρή. Μα δεις Ηλία εδώ λίγο. Ναι. Άκου το θόρυβο λίγο. Εδώ βλέπεις πόσο σταθερός είναι, ενώ κάτω παίρναμε συνέχεια ανακοιμάνσεις και κλιμακωτές. Από κάτω βγάζει μια ένδειξη. Από πάνω τίποτα. Εδώ ο Χρήστος σταμάτησε τελείως. Τίποτα. Εδώ δεν βγαίνει τίποτα. Προς τα κάτω βάραγε κάτι λίγο. Όπα, με έφαγες! Στο φως της Αντώνη. Όπα, το νήσο. Βάλε τη μούρη μέσα, έλα δεξιά. Εντάξει, άστο. Έλα μπάρμπα, φτάσαμε! Εντάξει, δεν μας πήραν τα πράγματα. Εδώ είναι. Άμα θέλει το φαίνει κανένας δεν είναι. Ξέρεις, ο Χρήστος έβγαλε ένα δόντι του, έμεινε ένα κομμάτι ρίζα μέσα και μας λέει ότι έβγαλε άλλο δόντι. Πρώτο φως θα το κλείσουμε, εγώ εδώ πέρα και εγώ δεν
Ηλία, πέστε τώρα, είπε ότι έβγαλε άλλο δόντι. Ναι, αφού έβγαλε. Είχε 2 ρίζες και μία ξαναέβγαλε δόντι καινούργιο. Στα 54. Ο Χρήστος και οι καρχαρίες, δεν υπάρχουν άλλα. Και μάθαμε και τ' άλλο, έτσι. Αν μια γυναίκα έχει γεννήσει, φαίνεται από την πίτη. Ναι, ρε φίλε, αλλάζει το σχήμα, δεν κάνω πλάκα. Πώς γίνεται ρε Χριστό, δηλαδή. Αλλάζει. Δηλαδή. Τι γίνεται, ας πούμε, πλακουτσίνη μύτη της. Χοντρή και πλακουτσίνη. Σαν τη δικιά μου, δηλαδή. Δηλαδή η γαλλική μύτη και μετά γίνεται σαν τη δικιά μου. Σαν τη δικιά μου. Δεν ξέρω αν τα παιδιά. Ρε μαλάκα, βγάλει τις κάλτσες, φοράς τις κάλτσες, ο άλλος. Όλη την πόρτα θα φάει, που είστε και βάλτε πάνω. Ποιος ρε. Εσύ. Γιατί φοράω κάλτσες. Ο Βαγγέλης φοράει από πίσω. Σιγάρκο ρε. Έχω έναν φίλο που δεν είναι βλάπη και μας έχει γαμίσει την παιδιά μου. Μετά να πάμε. Τι να κάνω ρε βλάκα, αφού πήγες από την ομάδα μας έχεις γίνει, έχεις κάνει δικιά σου ομάδα. Κάκαλο team. Κάκαλο team. Αφού τι. Έχω πάρει μαρτυρίες τώρα. Καλά τώρα. Έχω λόγο να σου λέω ψέματα. Τι μαρτυρίες. Αφού ήρθα και μας το έπαιρνα με τον Βαγγέλη μας, μαζί στο μαγαζί. Λέω, έχω κάνει... Δεν έγραψε το κάκαλο team, ρε, πας καλά. Ρε, τι γράφεις εσύ. Ήρθε ο άνθρωπος και μαρτύρησε που είσαι μαζί, ο συνεταιρός σου. Αφού μας το είπε. Καλά, εντάξει. Τι κάνει εντάξει, αφού μας το είπε ο ίδιος. Νίκο σου λέω ρε. Δεν σκοτώ. Έτσι. Δεν πάω πουθενά ρε. Μου το είπες και εσύ αυτό. Μαλάκα έσκασε ακόμη πουθενά. Να βάλει την μπέμπελη. Αν δεν σηκωνόταν ο Ηλίας να ανοίξει λίγο την πορτά μου, νόμιζα να... Λίγο, τέρμα. Τέρμα, ναι. Νόμιζα θα πεθάνω εδώ μέσα. Λοιπόν, εδώ τα βήματα είναι έτοιμα, 4 και 5. Θέλω να στα κάνω 5. Φεύγετε, στο καλό. Δεν κάναμε μία γράφη τώρα. Λοιπόν, σήμερα ξεκινάνε ο Βαγγέλης και ο Ηλίας μαζί με τους ανθρώπους που έχουν το σημείο διαφέρον να πάνε στο βουνό. Εμείς δεν θα ανέβουμε με τον Χρήστο για να είμαστε στην υποστήριξη αν χρειαστούν κάποια βοήθεια, να μπορούμε να την προσφέρουμε. Η υπόθεση αυτή αναφέρεται για μια κατολίσθηση που έχει γίνει στο βουνό και έχει καλύψει ένα σπήλαιο που μέσα έχει πάρα πολλά αντικείμενα. Η ιστορία αναφέρει ότι είναι διαμάντια, λίρες, κοσμήματα από ένα αεροπλάνο που έχει πέσει. Ένα σημείο. Ένα μονοπάτι λες είναι πετροχριστόλι. Λοιπόν, Έγανε παλιά και τώρα μέχρι και άμα. κοντεύουμε σιγά σιγά. Θα φτάσουμε στο τέρμα. Είναι δύσκολη η διαδρομή, πάρα πολύ δύσκολη. Πώς το φτάνουμε. Έχουμε φτάσει στο τέρμα. Έχουμε φτάσει στο τέρμα. Το όλο το σημείο κίνησης της έρευνας. Φτάσαμε στο σημείο εμείς, το πρώτο. Γιατί ήταν τρομερά δύσκολη η ανάβαση. Κάνουμε αρκετά διαγράμματα στο δρόμο μέχρι να καταφέρουμε να φτάσουμε. Και εδώ μέσα στο βράχο, πάμε να τα δούμε λίγο. Εδώ έχουν μερικές σε μια κόμπλεξη που έχει βγει. Αυτό είναι εδώ θήκη. Τι πες τώρα. Τι πες τώρα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Καταπληκτικό το πλάκι, παιδιά. Ανέβασε και με την αισθησία πάνω. Θα δούμε πώς.
Ναι, κάτσε. Είπα στο εμποδίδιο, δεν βγάζει το βίντεο. Ναι, στον καθοδηγό. Κάτι πάει να πιάσει, Πάμε να πιάσει εδώ. Εκεί σε αυτή, τη γραμμή, όχι προς εδώ. Σε αυτή τη γραμμή, εδώ. Κάσαμε, δεν γίνεται. Πάμε λοιπόν να σκανάρουμε λίγο το μέρος. Είναι μικρό το μέρος εδώ πέρα, έχω βάλει 3 step. Έλα. Περιμένουμε να μας κάνει μια ανάλυση. Έχουμε αυτή την ένδειξη. Ας πάρουμε και μία με μεγαλύτερα step, να είναι πιο... Το βάλουμε στα 4. Στα 4 είναι καλά, Βαγγέλη. Στα 4 είναι καλά και εγώ αυτό πιστεύω. Ωραία. Πάμε να ξαναξεκινήσουμε για να έχουμε λίγο καλύτερο αποτέλεσμα σαν εικόνα. Θα το πάρουμε από εδώ πέρα. Ναι, βλέπουμε ότι έχουμε κενό εδώ πέρα. Θα τα δει και ο Αντώνης κάτω. Έχουμε βάλει το μεγαλύτερη εικόνα. Δεν νομίζω να χρειάζεται κι άλλο. Όχι, όχι. Το είδα τον Μίτσο που πήγαινε με τις μακέτες στα βάρη και λέω να τις πάμε φτιάξουν για να τις φέρνει πριν 6 ώρα. Αλλά 10 η ώρα τι. 10 η ώρα που ανέβηκε πάλι τι. 10 η ώρα. Ξεχαστήκαμε όλοι μετά πήρες. Αυτό μου όρεξη. Σου γέμισε καθόλου εδώ? Θα πάω να πάρει. Σε κανένα άλλο κομμάτι. Και το από την πίσω πλευρά, που είχε χώμα και δέντρα, έβγαινε ο ιονισμός, την τσιμπήσαμε 2 φορές τη δουλειά εκεί. Μας έδωσε 2 φορές μπαμ τέρμα κόκκινο. Μόνο σε ένα σημείο, δηλαδή όπως πήγατε, μόνο σε ένα σημείο πήρατε? Μόνο εκεί. Τίποτα άλλο. Πουθενά άλλο. Και από μπροστά που έχει τους βράχους δεν πιάναμε τίποτα. Πίσω που είχε τα χώματα και τα δέντρα μας πήγαιναν ακριβώς. Γιατί ο ιονισμός μπορεί να βγει από εκεί την πλευρά. Μπορώ από εκεί. Ναι, γιατί από πίσω είχε χώμα. Από μπροστά έχει μόνο βράχο, μονοκόμματο βράχο. Α, συμπαγές βράχο. Πού να βγει ο ιονισμός από εκεί? Πού να βγει. Μόνο ένα κομμάτι σου λέω, Αντώνη, ήταν 40 μέτρα μάκρος, επί 50 μέτρα φάρδος, συμπαγές βράχος. Από την άλλη πλευρά που είχαμε χώμα με τρύπες, έβγαινε ο ιονισμός και το πιάσαμε 2 φορές και από πάνω δεν σταμάτησε. Ήταν πόσα ήταν, Ευαγγέλη, 4 μέτρα περίπου το κομμάτι του ιονισμού που το πιάναμε. 4 μέτρα απόσταση. Ναι. 4 μέτρα είναι στόχο, δεν μπορεί να είναι παρεμβολή. Ναι, όχι, παρεμβολή δεν είναι στόχο. Και εκεί πάνω τώρα τι παρεμβολή, δεν υπάρχει τίποτα. Εκεί δεν πήρε άλλη ένδειξη πουθενά. Σε όλο το βουνό τίποτα. Σε όλο το βουνό πουθενά. Από πιο πριν η μόνη ένδειξη που παίρναμε ήταν προς τα εκεί. Σκανάρισε εκεί καθόλου? Ναι, σκαναρίσαμε. Ναι. Εκεί κάναμε σκανάρι. Εντάξει, θα δούμε και τα σκαναρίσματα. Όλες οι ενδείξεις δηλαδή από το σημείο που πήγαμε να φτάσουμε ήταν εκεί πέρα. Μας πήγαιναν εκεί. Πήγαμε, είδαμε αρχικά τα σκαψίματα που είχαν κάνει τα παιδιά. Δεν είχε. Εκεί πέρα που είχαν σκάψει ήταν εκτός. Δεν πήραμε τίποτα. Αλλά ούτε με το εξάντας, ούτε ραυδοσκοπικά, αλλά και το. Πήραμε και κάτι εικόνες εκεί πέρα, επίτηδες, ας πούμε, να δούμε, ούτε εικόνες τίποτα. Έτσι τιμωρούμε όσους φεύγουν από την ομάδα.
Εκεί θα κάτσεις. Έλα ρε βγάλε με τα μάνα. Εκεί θα κάτσεις. Γέννεις έτσι. Μεσημεριανό.